Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Εδώ πέρα, πάλι με τον Σαμούλη, ένα ακόμη επεισόδιο του podcast για το μπασκετικό ΠΑΟΚ. Σήμερα σας έχω έκπληξη. Σάββατο, όλοι είναι στις παραλίες και στα μπάνια και εμείς εδώ πέρα δεν πάμε πουθενά γιατί αύριο έχουμε την υποδοχή του Τσέντι Όσμαν και πρέπει σήμερα να κάνουμε ένα podcast για τον κόσμο που διψάει να μάθει μπασκετικά νέα. Σήμερα λοιπόν, αυτό που σας έχω είναι μία σύγκριση ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και στον Άρη. Αλλά δεν είναι μία σύγκριση ανάμεσα στο ποιο ρόστερ είναι καλύτερο, που έχετε φαγωθεί όλοι και από τις δύο πλευρές και θα γίνει πολεμικό το έργο αν θα κάνω ένα τέτοιο podcast. Είναι μία αντικειμενικότατη σύγκριση ανάμεσα στα budget των δύο ομάδων με βάση τις πηγές που έχουμε για τα συμβόλαια που έχουν δοθεί ήδη, είτε δημοσιογραφικές είτε inside info, για αυτούς που ξέρουμε περίπου που είναι το συμβόλαιό τους. Έτσι, δεν χρειάζεται να τα δέσετε κόμπο ακόμη και αυτά και να μαλώνουμε για αριθμούς οι οποίοι δεν λένε ψέματα. Δεν έχουμε γνώση κάποιων αριθμών, θα τα εξηγήσω. Και μετά έχω και μια σύγκριση σε σχέση με το budget των ομάδων που συμμετείχαν φέτος, δηλαδή την προηγούμενη χρονιά για να είμαστε ακριβείς, γιατί τώρα πάμε στην επόμενη χρονιά, σε επίπεδο Ευρωλίγκας. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν από τη μία τον ΠΑΟΚ. Μέχρι στιγμής έχει υπογράψει το ακριβότερο συμβόλαιο στην ιστορία του θεσμού, του EuroCup, το Τσέντι Όσμαν, στα 3 εκατομμύρια ευρώ. Ο Μάρκους Φώστερ με 1,1, ο Κάιλ Αλεξάνδερ με 1 εκατομμύριο, ο Νίκ Καλάθης με 900.000, ο Τέβορ Χάτζιντς νομίζω ότι είναι κάπου εκεί στις 800.000, 900. Δεν χρειάζεται να κολλάμε τόσο στο ακριβές νούμερο, καταλαβαίνετε ποια είναι η λογική γύρω από αυτό. Ο Γκρέι, οι φήμες είναι για 800 με 900.000. Ο Νας Μίτου Λόγκ είναι στις 750.000, το ίδιο και ο Μπριν Ταϊρή. Ο Χουγκάζ είναι στις 425.000 περίπου. Ο Νάσος Μπαζίνα, σύμφωνα με το τετραετές του, βγαίνει περίπου στις 210.000 το χρόνο, ενώ για τον Δημήτρη Κακλαμανάκη είχε ακουστεί από 120 έως 150.000. Δεν έχω καμία ενημέρωση, παρότι έχω κάποιες εκτιμήσεις για το πού περίπου κινείται, για τα συμβόλαια των Μπεν Μουρ, Κλίφοντο Μορούγη, Νίκου Περσίδη και Γιώργου Φίλιου. Μέχρι στιγμής λοιπόν βλέπουμε ότι για 11 παίκτες αυτή τη στιγμή που έχουμε στον ΠΑΟΚ, το budget κυμαίνεται γύρω στα 9.855.000 ευρώ. Όπως βλέπετε ξεκάθαρα, χωρίς τους 4 παίκτες και αν πάρθει ένας ακόμη που υπάρχει αυτή η φημολογία, το budget πλησιάζει τα 12 εκατομμύρια ευρώ. Μπορεί να το ξεπεράσει και εύκολα, αν είναι μεγάλο το μπαμ. Αγωνιστικό budget, έτσι, ένα νούμερο που είναι τεράστιο για το επίπεδο, δεν το συζητάμε, σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Από την άλλη, όμως, βλέπουμε ότι και ο Άρης έχει δώσει αρκετά χρήματα. Ο Τζερμάια Ρόμπισον-Ελ έχει υπογράψει με 1,750 περίπου εκατομμύρια ευρώ, γιατί είναι 2 εκατομμύρια δολάρια το συμβόλαιό του. Ο Βασίλης Στολιόπουλος, οι φημολογίες λένε για 1,2 την πρώτη χρονιά. Ο Νένα Δημητρίεβιτς, ο Ματ Μόργαν, ο Λίντελ και ο Μπίρτς είναι περίπου στο εκατομμύριο, από ό,τι έχω ακούσει. Ο Μοκόκα νομίζω ότι είναι λίγο πιο κάτω, γύρω στους 800.000, 800-900. Για τον Βασίλη Χαραλαμπόπουλο οι πηγές λένε για 650.000, από τα 200 με 250 πέσει στην ΑΕΚ, έτσι, τριπλασιασμός. Για τον Στέφαν Γιώβιτς κάνω μία εκτίμηση ότι θα είναι γύρω στα 500-600, δεν νομίζω να είναι παραπάνω. Αν υποτεθεί ότι μιλάμε για ένα παίκτη που έχετε για συμπληρωματικό στο ρόστερ για να δώσει βάθος και είναι και στα 35, δεν θεωρώ ότι θα ήταν πολύ παραπάνω. Εκτός μένει ο Αμίνουα, παρότι ξέρουμε περίπου πόσο είναι το συμβόλαιό του, γιατί είναι αμφίβολο αν θα είναι στην ομάδα την επόμενη χρονιά. Ο Ελάιζα Μίτου Λόγκ, ο Κώστας Αντιτοκούμπο, ο Μποχοίδης, Πουλιανίτης, Στανούλης και ο Χατζηλάμπρο Πιτσιρικάς. Βλέπουμε για τον Άρη, λοιπόν, για τους 9 παίκτες με τους οποίους περίπου μπορούμε να κάνουμε μια εκτίμηση. Το budget είναι περίπου 9 εκατομμύρια ευρώ, το αγωνιστικό, 8.910 το βγάζουμε.
Όπως σας είπα, αυτά τα ποσά είναι κατά προσέγγιση σε αυτά που ξέρουμε από εκτιμήσεις, από δημοσιογραφικές πηγές κτλ. Εάν ισχύουν ή όχι, δεν είμαστε μέσα στις διοικήσεις. Περισσότερο μας ενδιαφέρει συγκριτικά να το δούμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι μιλάμε για budget τα οποία, αν προσθέσεις μέσα την οικονομική επιβάρυνση της εφορίας, τα τεχνικά team, τα buyouts και από τον ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ έχει δώσει πάνω από 2,5 εκατομμύρια ευρώ για buyouts και ο Άης για την περίπτωση του Λιόπουλου σίγουρα, δεν θυμάμαι αν έχει δώσει για κάποιον άλλον buyout, δεν νομίζω, μπορεί. Μιλάμε τώρα για πάνω από 13-14 εκατομμύρια αγωνιστικό, budget για την ομάδα 15-16 με τη φορολογία 18. Μιλάμε για budget περίπου γύρω στα 20 εκατομμύρια. Για επίπεδο Ευρωλίγκας, για επίπεδο EuroCup είναι τεράστιο το νούμερο και φυσικά θα ήταν τεράστιο και σε επίπεδο Ευρωλίγκας. Όπως θα δούμε και εδώ, βέβαια να τονίσω ότι η περσινή χρονιά με τη φετινή σε επίπεδο Ευρωλίγκας θα έχει ήδη τεράστια αγορά. Έχει πληθωριστεί τόσο πολύ η αγορά με την είσοδο νέων παικτών και την επικείμενη επέκταση της Ευρωλίγκας που το χρήμα πέφτει βροχή. Είναι φυσικά και ο ανταγωνισμός που έχετε από την κίνηση του NBA στην Ευρώπη. Οι ομάδες λοιπόν επενδύουν τρελά ποσά. Το βλέπουμε ήδη στις αλλαγές των συμβολέων που έχουμε ήδη σε ομάδες. Τα 3 και τα 4 εκατομμύρια πηγαίνουν σαν στραγάλια πλέον στις ομάδες. Λοιπόν, σε σχέση με την περσινή σεζόν λοιπόν, στην Ευρωλίγκα και είναι ενημερωμένο και με τις κινήσεις περίπου που γίνανε μετά το Γενάρη, Φλεβάρι, δηλαδή έχουν υπολογιστεί Νάιτζελ, Χέις, Ντέιβις κτλ. Ο Παναθηναϊκός ήταν πρώτος με περίπου 26-27 εκατομμύρια budget. Ολυμπιακός 22 με 22,5, τρίτη Χάποελ με 19,5 με 20, η Ρεάλ 18,5 με 19, η Ανατολού Εφές 18 με 18,5, η Ντουμπάι 18 με 18,5 και αυτή, 7η η Φενέρ με 16-16,5, 7η επίσης με το ίδιο νούμερο ο Ερυθρός Αστέρας, η Παρτιζάν με την Μπαρτσελόνα γύρω στα 14,5 εκατομμύρια, η Μονακό μαζί με την Αρμάνι 14,5 με 14, η Βαλένθια στα 9,5. Πιστεύω να βλέπετε ότι η Βαλένθια με το 13ο budget, με ένα budget 9,5 εκατομμυρίων ευρώ, την περσινή σεζόν, budget το οποίο είναι κάτω από τα όρια που έχει ο ΠΑΟΚ και ο Άης φέτος, πήγε στο Final Four της Ευρωλίγκας. Γι' αυτό πολλές φορές λέμε ότι τα budget δεν παίζουν ρόλο. Παίζουν, αλλά παίζει ρόλο και το τι ομάδα φτιάχνεις, πόσο εύκολο recruiting κάνεις, τι προπονητή έχεις, τη δουλειά κάνει ο προπονητής, έτσι κτλ. Η Μακάμπι Τελ Αβίβ 9 με 9,5, η Μπάγεν 9, 8,5 με 9 η Ζαλγκύρης, η Μπασκόνια στα 8 με 8,5, η Παρί 8, 7,5 με 8 η Βίρτους και τελευταία 4,5 με 5 η Ασβέλ, η Βιλερμπάν, η οποία μάλιστα επειδή δεν έχει πιάσει και το όριο των τουλάχιστον 5 εκατομμυρίων ευρώ για αγωνιστικό budget σύμφωνα με την Ευρωλίγκα, τιμωρήθηκε με πρόστιμο, το οποίο σήμαινε ουσιαστικά ότι έπρεπε να πληρώσει παραπάνω τους μπασκετμπολίστες της για να πιάσει το όριο. Όπως βλέπουμε λοιπόν εδώ, αν με το φετινό budget ο ΠΑΟΚ και ο Άης αγωνίζονταν στην περσινή Ευρωλίγκα, θα ήταν περίπου στη 12η με 13η θέση με το budget που έχουμε αυτή τη στιγμή. Έτσι. Εάν οι δύο ομάδες, ΠΑΟΚ και Άης, πάρουν και άλλους παίκτες ή είχαμε τη γνώση αυτών που λείπουν από τη λίστα, δηλαδή των 4, 5, 6 σε ΠΑΟΚ και Άρη αντίστοιχα, θα ήταν πιο πάνω. Βλέπουμε λοιπόν ότι θα ήταν σε επίπεδο πληρωμής συμβολέων από τη 12η έως τη 14η θέση. Έτσι, μπορεί και πιο πάνω, να πιάναν και την Αρμάνι και τη Μονακό. Πραγματικά εντυπωσιακό. Αυτό δείχνει πόσο πολύ έχει δυναμώσει, θα δυναμώσει το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ξαναλέμε βέβαια ότι έχουν αυξηθεί τα ποσά γενικότερα στην ευρωπαϊκή αγορά. Έτσι, παράδειγμα, η Βιλερμπάν που ήταν τελευταία, όλες τις τελευταίες εξελίξεις που τους έκοψαν στο μισό στο budget, τις έκοψαν το μισό budget, είναι στα 25 εκατομμύρια με το 50% μείωση του budget, 24 με 25 λένε, το οποίο είναι τεράστια διαφορά από τα 4,5 με 5 που ήταν πέρσι. Με 24-25 μίλια αγωνιστικό budget θα ήταν στη δεύτερη θέση πέρσι. Οπότε βλέπουμε ότι θα υπάρχει όντως τεράστια διαφορά. Το ίδιο ισχύει και για το επίπεδο του EuroCup. Αν τα προηγούμενα χρόνια τα 10 εκατομμύρια ευρώ σου φτιάχνανε μια υπερομάδα
αυτό φέτος δεν θα ισχύει τόσο, διότι βλέπουμε, ας πούμε, π.χ. ότι η Μπαξεσεχήρ έχει υπογράψει τον Αμπράμοβιτς με 1,8 το χρόνο, έχει ανανεώσει τον Μαλακάι Φλίν με $2 εκατομμύρια το χρόνο χωρίς opt-out για να τον έχει στην ομάδα. Οπότε και η Μπαξεσεχήρ έχει μεγάλο budget, και η Τουκ Telecom και η Χάπολ Ιερουσαλήμ και οι άλλοι παίκτες που θα μπουν σιγά-σιγά. Οπότε τα budget έχουν ανέβει και σε αυτό το επίπεδο. Σε επίπεδο δηλαδή περσινής Ευρωλίγκας είναι τουλάχιστον 5, 6, 7 ομάδες και δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο τέλος στο φετινό EuroCup. Και αυτό δείχνει πόσο πολύ έχει αναβαθμιστεί η διοργάνωση. Θα κλείσω λέγοντας απλά ότι είναι σαφές ότι δεν υπάρχει συμβόλαιο με την επιτυχία στις ομάδες. Έτσι. Όπως είδατε εδώ και την κατάταξη με βάση τα budget, η ΕΦΕΣ που ήταν πολύ ψηλά βγήκε σχεδόν τελευταία. Έτσι, δεν βγήκε τελευταία, βγήκε στις τρίτη πρώτη-τελευταία. Κανείς δεν έχει λοιπόν συμβόλαιο με την επιτυχία. Αυτό που μετράει πέρα από τα budget είναι, όπως είπα και πριν, να κάνεις σωστό recruiting, να διαγνώσεις πού είναι οι αδυναμίες σου και να τις ενισχύσεις στη διάρκεια της σεζόν, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Συνηθίζω να λέω το παράδειγμα του περσινού Ολυμπιακού, ο οποίος μετά την ήττα με τη Βαλένθια εντός έδρας είχε πάρα πολλές γκρίνιες και είχε έλλειψη point guard με τους συνεχόμενους σταυρατισμούς, αυτό που είχε γίνει με τον Κίναν Evans, με τα προβλήματα που είχε στον Άσο και τελικά κατέληξε να έχει πάρει 3 άσους μέσα στη σεζόν και να το πάρει κιόλας. Ή πώς πήγαινε τρένο η Φενέρμπαξε μέχρι 6-7 αγωνιστικές, 8 πριν το τέλος και ξαφνικά έκανε συνεχόμενες ήττες και τη στοίχησαν την υψηλή θέση στην κανονική διάρκεια και φυσικά δεν πήρε και τίποτα στα Final Four, που βέβαια είναι μια εντελώς άλλη ιδέα, όσο τρένο και να πηγαίνεις. Το γνωρίζουμε από την ιστορία της Ευρωλίγκας. Ο Ολυμπιακός φέτος ήταν η πρώτη φορά που ο πρώτος στην κανονική διάρκεια πήρε το κύπελο στο Final Four. Όλες τις υπόλοιπες φορές ήταν η κατάρα του πρώτου, όπως συνηθίζαμε να λέμε. Για τον ΠΑΟΚ πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη, πίστη στο έργο του coach, του Τρικέρι. Υπάρχει διάθεση, υπάρχει οικονομική δυνατότητα για ενίσχυση μέσα στη χρονιά. Τα καλύτερα έρχονται. Δεν ξέρω αν θα είναι φέτος. Όλα είναι δύσκολα. Όπως είπαμε, όλοι έχουν ενισχυθεί. Το ελπίζω, το εύχομαι. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που θα βλέπουμε στο γήπεδο θα είναι πολύ όμορφο στο μάτι για μας που αγαπάμε το μπάσκετ. Και ελπίζω και σε εσάς. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο και αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι από κάτω. Ήμουν ο Σαμούλης. Αυτό ήταν το podcast το γνωστό, το δικό μας. Κάντε like και subscribe. Αυτό είναι η αναγνώρισή μου για τη δουλειά που κάνω, αφιλοκερδός. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε την επόμενη φορά.